Πόσοι ξέρουν ότι λόγια έχουν δύναμη. Ο Θεός έκανε το σύμπαν με το λόγο Του. Έστειλε τον λόγο Του. Έτσι στέλνεις και εσύ λόγια κάθε μέρα. Για τον εαυτό σου, για τα παιδιά σου, για τον σύζυγό σου, για τη γυναίκα σου. Πόσοι γονείς καταργούνται τα παιδιά τους, πόσοι άντρες καταργούνται τις γυναίκες τους, πόσοι άνθρωποι καταργούνται τον εαυτό τους, δεν θα γίνεις τίποτα, δεν είσαι τίποτα, δεν θα έχεις επιτυχία κτλ. Εάν έκανες κάτι τέτοιο, παρακάλεσε τον Θεό να σε συγχωρήσει και σπάσε την κατάρα στο όνομα του Ιησού Χριστού. Διάβαζε την Αγία Γραφή, προσευχήσου για να ξέρεις πού θα πας μετά τον θάνατο.